Γεια σας. Έχω να σας πω κάτι σημαντικό. Όπως καθόμουνα και διάβαζα ιστορία για αύριο και βάω μια τσίχλα. Μισό θα και το πιω. Ωραία, καλά. Τώρα που καθόμουνα, ξέρετε τι παρατήρησα. Έχει ακριβώς 5 αράχνες στη γωνία. 5 αράχνες. 5 αράχνες. Δεν μπορώ να σας το δείξω γιατί έκανα μια άλλη βλακεία και κατά λάθος απενεργοποίησα την κάμερα και έτσι δεν μπορώ, συγγνώμη. Δεν ξέρω πώς έγινε καν. Βοήθεια!